Ήμουν νεκρός, όχι σε κόμμα, όχι αναίσθητος. Νεκρός. Οι διασώστες με εξέτασαν, έλεγξαν τα ζωτικά μου σημεία, σκέπασαν το σώμα μου με έναν μουσαμά και με άφησαν παγιδευμένο μέσα στα συντρίμμια του κατεστραμμένου αυτοκινήτου. Για αυτούς δεν υπήρχε τίποτα άλλο να γίνει. Για τον κόσμο είχα πάψει να υπάρχω στις 11:45 εκείνου του πρωινού του Ιανουαρίου του 1989. Αυτό που κανείς τους δεν ήξερε ήταν ότι ακριβώς τη στιγμή που η καρδιά μου σταμάτησε να χτυπά για πάντα, εγώ βρισκόμουν σε έναν τόπο ομορφιάς τόσο απόλυτης, τόσο συγκλονιστικής, που καμία ανθρώπινη γλώσσα δεν μπορεί να την περιγράψει με πιστότητα. Βρισκόμουν στις πύλες του παραδείσου και οι άνθρωποι που είχα αγαπήσει περισσότερο σε αυτή τη ζωή ήταν εκεί, χαμογελώντας μου, περιμένοντάς με, σαν να είχε σχεδιαστεί αυτή η συνάντηση πριν ακόμη από την αρχή του χρόνου. 90 λεπτά αργότερα ήμουν πίσω, αιμόφυρτος, με σπασμένα κόκαλα, παγιδευμένος ανάμεσα σε στριμμένο σίδερο, σιγοτραγουδώντας ύμνους μέσα σε ένα αυτοκίνητο που είχε συνθλιβεί ολοκληρωτικά. Αυτή είναι η ιστορία μου και χρειάζεται να καταλάβεις κάτι πριν συνεχίσεις. Δεν τη διηγούμε για να εντυπωσιάσω κανέναν. Τη διηγούμε γιατί είναι αληθινή και γιατί για πολύ καιρό δεν ήμουν σε θέση να τη μοιραστώ με κανέναν, ούτε καν με τη δική μου σύζυγο. Το όνομά μου είναι Don Piper. Είμαι βαπτιστής πάστορας από το 1985 και τον Ιανουάριο του 1989 ήμουνα 38 ετών, με μια σχετικά σταθερή ζωή, μια γυναίκα που λεγόταν Εύα, 3 μικρά παιδιά και μια δυνατή πίστη που είχα χτίσει μέσα από χρόνια μελέτης και υπηρεσίας στην Εκκλησία. Εκείνη τη χρονιά είχα προσκληθεί να συμμετάσχω σε ένα συνέδριο που διοργάνωσε η Βαπτιστική Σύμβαση, σε ένα κέντρο απομόνωσης που ονομαζόταν Trinity Pines στο βόρειο Τέξας. Ήταν ένα από εκείνα τα συνηθισμένα συνέδρια στα οποία συμμετέχουν οι πάστορες, συναντήσεις, μελέτες, ανταλλαγή εμπειριών, διακονίας. Τίποτα το ιδιαίτερο. Στις 18 Ιανουαρίου, ένα Σάββατο, το συνέδριο έφτασε στο τέλος του. Αποχαιρέτησα τους συναδέλφους, έβαλα τα πράγματά μου στο αυτοκίνητο και ξεκίνησα να οδηγώ πίσω στο σπίτι μου στην Πασαντένα του Τέξας. Ήταν μια διαδρομή μερικών ωρών. Ο ουρανός ήταν συννεφιασμένος εκείνο το πρωινό και υπήρχε μια ψυχρή υγρασία στον αέρα, χαρακτηριστική των χειμώνων στην ενδοχώρα του Τέξας. Πρέπει να ομολογήσω κάτι που κατάλαβα μόνο αργότερα. Εκείνο το πρωί πήρα μια διαφορετική απόφαση. Στην επιστροφή αποφάσισα να ακολουθήσω έναν δρόμο που δεν χρησιμοποιούσα συνήθως. Μια μικρή αλλαγή διαδρομής από εκείνες τις ασήμαντες αποφάσεις που παίρνουμε χωρίς να το σκεφτούμε δεύτερη φορά. Να στρίψω αριστερά ή δεξιά, να πάρω τον κεντρικό δρόμο ή τη συντομότερη διαδρομή. Κανείς δεν διστάζει σε τέτοιες επιλογές. Κανείς δεν φαντάζεται ότι μια τόσο ασήμαντη απόφαση μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Επέλεξα να περάσω από τη γέφυρα πάνω από τη λίμνη Livingston, μια στενή γέφυρα που είχε κατασκευαστεί την εποχή της Μεγάλης Ύφεσης. Μια λωρίδα για κάθε κατεύθυνση, χωρίς λωρίδα έκτακτης ανάγκης. Ένα κομμάτι ασφάλτου πάνω από το νερό, απλό και ευθύ. Ήμουν σχεδόν στο τέλος της διάβασης όταν εμφανίστηκε το φορτηγό. Δεν υπήρχε χρόνος να φρενάρω. Δεν υπήρχε χρόνος να φωνάξω. Δεν υπήρχε χρόνος να σκεφτώ την Εύα, τα παιδιά μου. Τίποτα. Ένα φορτηγό 18 τροχών, φορτωμένο και βαρύ, πέρασε τη διαχωριστική γραμμή και κατευθύνθηκε κατευθείαν πάνω στο αυτοκίνητό μου. Η σύγκρουση ήταν καταστροφική, άμεση. Το μπροστινό μέρος του οχήματός μου καταστράφηκε ολοκληρωτικά. Η οροφή κατέρρευσε. Οι πόρτες λύγησαν προς τα μέσα. Συνθλίφθηκα μέσα στα σίδερα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Όσα ανέφεραν αργότερα οι μάρτυρες και όσα επιβεβαίωσαν οι διασώστες όταν έφτασαν στο σημείο ήταν ότι ο θάνατός μου ήταν άμεσος. Η καρδιά μου σταμάτησε. Τα ζωτικά μου σημεία μηδενίστηκαν τη στιγμή της σύγκρουσης. Δεν υπήρχε τίποτα που μπορούσε να γίνει. Οι παραϊατρικοί με εξέτασαν προσεκτικά, έλεγξαν την κατάστασή μου και δεν βρήκαν κανένα σημάδι ζωής. Κάλυψαν το σώμα μου με έναν μουσαμά και χαρακτήρισαν το σημείο ως σκηνή θανάτου. Δεν θα γνώριζα τίποτα από αυτά μέχρι πολύ αργότερα, γιατί ακριβώς τη στιγμή που η καρδιά μου σταμάτησε μέσα σε εκείνο το κατεστραμμένο αυτοκίνητο στο Τέξας, εγώ ήδη βρισκόμουν κάπου αλλού. Δεν υπήρξε σκοτάδι,
Δεν υπήρξε τούνελ. Δεν υπήρξε αίσθηση ταξιδιού ή μετάβασης. Σε μια στιγμή οδηγούσα πάνω στη γέφυρα. Την επόμενη στιγμή βρισκόμουν εκεί. Δεν ξέρω πώς να περιγράψω την ταχύτητα με την οποία συνέβη όλο αυτό. Δεν ήταν σαν να ξυπνάς από ένα βαρύ όνειρο όπου χρειάζεσαι λίγα δευτερόλεπτα για να καταλάβεις που βρίσκεσαι. Ήταν ακαριαίο. Απλώς ήμουν εκεί, παρόν, συνειδητός, με μια διάβγεια νου που δεν είχα βιώσει ποτέ σε κανένα σημείο της επίγειας ζωής μου. Και αυτό που είδα ήταν φως, αλλά όχι φως όπως το γνώριζα. Όχι το φως του ήλιου, ούτε το ηλεκτρικό φως, ούτε καμία μορφή φωτεινότητας που το ανθρώπινο μάτι μπορεί να αντιληφθεί και να επεξεργαστεί κανονικά. Ήταν ένα φως που ερχόταν από μέσα από τα ίδια τα πράγματα, που ακτινοβολούσε από τα πάντα ταυτόχρονα. Ένα φως που ήταν ταυτόχρονα θερμότητα, παρουσία και αγάπη, όλα ενωμένα σε μια συντριπτική αντίληψη. Δεν υπήρχαν σκιές σε εκείνο το μέρος. Παντού όπου έφτανε το βλέμμα μου, υπήρχε πλήρης φωτεινότητα, μια λάμψη που δεν κούραζε, δεν τύφλωνε, δεν πονούσε. Ήταν σαν το ίδιο το φως να ήταν η ουσία από την οποία ήταν φτιαγμένος εκείνος ο τόπος. Και υπήρχε μουσική. Είμαι πάστορας. Μεγάλωσα περιτριγυρισμένος από ιερή μουσική, ύμνους, ψαλμούς, ορχήστρες, χοροδίες. Πίστευα ότι γνώριζα τη μουσική. Πίστευα ότι ήξερα τι είναι μια όμορφη μελωδία, μια δυνατή αρμονία, αλλά αυτό που άκουσα εκεί δεν είχε καμία απολύτως σύγκριση με οτιδήποτε είχα ακούσει στη γη. Ήταν σαν όλες οι πιο όμορφες μουσικές που έχουν ποτέ συντεθεί να παίζονταν ταυτόχρονα σε τέλεια αρμονία, χωρίς σύγχυση, χωρίς δυσαρμονία, σε μια συμφωνία που μεγάλωνε και μεγάλωνε χωρίς ποτέ να γίνεται εκκοφαντική. Μπορούσα να διακρίνω συγκεκριμένους ύμνους. Μπορούσα να αναγνωρίσω μελωδίες που ήξερα από τη ζωή μου ως πάστορας, αλλά πεζόντουσαν και τραγουδιόντουσαν με έναν τρόπο που ξεπερνούσε ολοκληρωτικά κάθε εκδοχή που είχα ακούσει ποτέ. Ήταν οι ίδιοι οι ύμνοι, αλλά σαν να άκουγα επιτέλους την πρωτότυπη τέλεια πλήρη τους μορφή. Και υπήρχε ένα άρωμα, μια ευωδία που δεν μπορώ να ονομάσω, γιατί δεν υπάρχει κανένα γήινο άρωμα που να πλησιάζει. Ήταν ένα άρωμα απόλυτης καθαρότητας, φρεσκάδας και ζωής, που ερχόταν σαν μια ακόμη επιβεβαίωση αυτού που ήδη ένιωθα με όλες τις αισθήσεις μου. Βρισκόμουν σε έναν τόπο διαφορετικό από οτιδήποτε υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο. Και τότε τους είδα. Υπήρχε μια ομάδα ανθρώπων μπροστά μου, περίπου 20 άτομα διαφορετικών ηλικιών, όλοι να με κοιτούν με ανοιχτά χαμόγελα, με μια χαρά που ακτινοβολούσε από τον καθένα με τρόπο που δεν είχα δει ποτέ σε κανέναν άνθρωπο όσο ζούσε στη γη. Και τους αναγνώρισα. Το πρώτο πρόσωπο που αναγνώρισα ήταν του παππού μου, Τζο Κούλμπεθ. Είχε πεθάνει όταν ήμουν ακόμη παιδί, αλλά τον αναγνώρισα αμέσως. Όχι με την ασαφή μνήμη που έχουμε από παλιές φωτογραφίες, αλλά με απόλυτη καθαρότητα, σαν να μην είχα πάψει ποτέ να τον βλέπω. Ήταν εκεί, νέος και υγιής, ακτινοβολώντας το ίδιο φως που υπήρχε παντού γύρω, και το χαμόγελό του ήταν το χαμόγελο κάποιου που ήταν πραγματικά χαρούμενος που με έβλεπε. Δίπλα του υπήρχαν κι άλλοι άνθρωποι. Φίλοι που είχαν πεθάνει χρόνια πριν. Άνθρωποι που είχαν υπάρξει μέρος της ζωής μου και που είχα χάσει με τα χρόνια. Ο καθένας τους ήταν εκεί και ο καθένας με κοιτούσε με εκείνη την έκφραση που μπορώ να περιγράψω μόνο ως καθαρό καλωσόρισμα. Δεν υπήρχε άγχος στα πρόσωπά τους. Δεν υπήρχε πόνος, ούτε το βάρος των τελευταίων ασθενειών ή των χρόνων ταλαιπωρίας που πολλοί είχαν ζήσει πριν πεθάνουν. Ήταν ολοκληρωμένοι. Ήταν ακέραιοι. Ήταν σε μια ειρήνη που ξεπερνά κάθε ορισμό που έχουμε για αυτήν εδώ στη γη. Κανείς τους δεν χρειάστηκε να πει τίποτα. Κατάλαβα από την ίδια τους την παρουσία, από τον τρόπο που με κοιτούσαν, ότι με υποδέχονταν. Ότι αυτό το μέρος ήταν πραγματικό. Ότι εκείνοι ήταν καλά. Ότι κι εγώ ήμουν καλά. Μπροστά μου υπήρχε μια δομή που κατάλαβα ότι ήταν η είσοδος για κάτι μεγαλύτερο. Πύλες. Δεν μπορώ να τις περιγράψω με αρκετή ακρίβεια ώστε να αποδώσω αυτό που είδα. Δεν έμοιαζαν με καμία πύλη που είχα δει ποτέ. Υπήρχε σε αυτές μια μεγαλοπρέπεια, μια επιβλητικότητα που, ενώ ήταν εντυπωσιακή, ήταν ταυτόχρονα και φιλόξενη. Σαν να υπήρχαν για να περάσεις μέσα από αυτές. Σαν η διέλευση να ήταν ο φυσικός προορισμός όλων. Ένιωθα ότι ήθελα να προχωρήσω.
Δεν υπήρχε καμία διστακτικότητα μέσα μου, κανένας φόβος, καμία επιθυμία να κοιτάξω πίσω. Όλα όσα ήταν η ζωή μου μέχρι εκείνη τη στιγμή είχαν μείνει πίσω σαν μια μακρινή ανάμνηση και αυτό που βρισκόταν μπροστά μου ήταν τόσο ολοκληρωτικά καλύτερο που η ιδέα της επιστροφής απλώς δεν υπήρχε μέσα μου εκείνη τη στιγμή. Κινούμουν προς εκείνες τις πύλες. Οι άνθρωποι γύρω μου συνέχιζαν να χαμογελούν, η μουσική συνεχιζόταν, το φως συνέχιζε και ένιωθα μια χαρά που δεν έχει καμία σύγκριση με καμία ανθρώπινη εμπειρία που γνωρίζω. Δεν ήταν η χαρά μιας ευχάριστης στιγμής, ούτε η παροδική εφορία μιας καλής είδησης. Ήταν μια πλήρης, βαθιά χαρά που έμοιαζε να είναι η ίδια η φύση εκείνου του τόπου, η ουσία από την οποία ήταν φτιαγμένα τα πάντα εκεί. Υπάρχει κάτι που χρειάζεται να εξηγήσω σχετικά με το πώς λειτουργεί η αντίληψη σε εκείνο το μέρος, γιατί είναι διαφορετική από οτιδήποτε γνωρίζουμε εδώ. Στη γη μαθαίνουμε, λαμβάνουμε πληροφορίες, τις επεξεργαζόμαστε, χρειαζόμαστε χρόνο για να κατανοήσουμε. Εκεί όμως η γνώση ερχόταν με έναν διαφορετικό τρόπο. Ήταν σαν κάποιες αλήθειες να υπήρχαν ήδη μέσα μου, με την ίδια φυσικότητα με την οποία ήξερα το ίδιο μου το όνομα. Ένα από τα πρώτα πράγματα που κατάλαβα, με έναν τρόπο περισσότερο βιωμένο παρά σκεπτόμενο, ήταν ότι η αγάπη δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα που βιώνουν οι άνθρωποι. Είναι μια πραγματική δύναμη, είναι η θεμελιώδης ουσία εκείνου του τόπου. Η αγάπη ήταν η εξήγηση για όλα όσα έβλεπα. Εκείνοι οι άνθρωποι που με περίμεναν, εκείνη η μουσική, εκείνο το φως, εκείνη η χαρά. Όλα αυτά ήταν εκδηλώσεις της αγάπης σε διαφορετικές μορφές, αλλά στην ουσία ήταν το ίδιο πράγμα. Κατάλαβα επίσης ότι οι σχέσεις που έχουμε σε αυτή τη ζωή έχουν σημασία με έναν τρόπο που ξεπερνά αυτό που μπορούμε να αντιληφθούμε όσο ζούμε. Οι άνθρωποι που με υποδέχονταν εκεί είχαν υπάρξει μέρος της ζωής μου στη γη. Οι δεσμοί που είχαμε δημιουργήσει μαζί δεν είχαν εξαφανιστεί με τον θάνατό τους. Συνεχίζονταν. Ήταν πραγματικοί και τώρα τους έβλεπα όχι όπως τους ήξερα στο τέλος της ζωής τους, σημαδεμένους από το βάρος των χρόνων και των ασθενειών, αλλά στην πιο πλήρη, πιο ουσιαστική τους μορφή. Κατάλαβα ότι κάθε επιλογή που κάνουμε έχει βάρος. Εκείνη η μικρή απόφαση που είχα πάρει ώρες πριν να ακολουθήσω έναν διαφορετικό δρόμο για το σπίτι είχε οδηγήσει σε εκείνη τη στιγμή. Όχι με τρόπο που να με κάνει να νιώθω ότι έκανα λάθος, αλλά με τρόπο που μου έδειχνε πόσο η ζωή είναι ένα υφαντό από αποφάσεις που συνδέονται μεταξύ τους με τρόπους που μπορούμε να κατανοήσουμε μόνο αργότερα, όταν έχουμε μια ευρύτερη οπτική. Και υπήρχε ακόμη μία κατανόηση που ήρθε μέσα μου σε εκείνο το μέρος και που αργότερα αποδείχθηκε η πιο σημαντική από όλες. Ο λόγος για τον οποίο θα έπρεπε να επιστρέψω. Δεν το είδα αυτό με σαφή μορφή. Δεν άκουσα κάποια φωνή να μου λέει τι να κάνω. Αλλά υπήρχε μια αίσθηση, απαλή και ταυτόχρονα απολύτως ξεκάθαρη, ότι η ιστορία μου δεν είχε τελειώσει, ότι υπήρχε ακόμη κάτι να γίνει, ότι ο δρόμος που είχα διανύσει μέχρι εκείνη τη στιγμή και όλος ο πόνος που θα ακολουθούσε υπηρετούσαν έναν σκοπό που δεν μπορούσα ακόμη να δω πλήρως, αλλά που ήταν πραγματικός. Ότι ο Θεός γράφει με στραβές γραμμές. Ότι αυτό που μοιάζει με ατύχημα, αυτό που μοιάζει με μια τραγωδία χωρίς νόημα, μπορεί να είναι η αρχή κάτι που ξεπερνά εντελώς την περιορισμένη μας κατανόηση. Δεν επέλεξα να επιστρέψω. Δεν πήρα μια συνειδητή απόφαση να εγκαταλείψω εκείνο το μέρος και να επιστρέψω στη γη. Από τη δική μου οπτική κινούμουν προς εκείνες τις πύλες, πλήρως βυθισμένος σε εκείνη την εμπειρία, όταν κάτι συνέβη έξω από το κατεστραμμένο σώμα μου στο Τέξας. Υπήρχε ένας άντρας που λεγόταν Dick Onarek. Ήταν και αυτός πάστορας και είχε συμμετάσχει στο ίδιο συνέδριο στο Trinity Pines εκείνη την ημέρα. Οδηγούσε πίσω στο σπίτι όταν η κίνηση σταμάτησε εξαιτίας του ατυχήματος στη γέφυρα. Ενώ περίμενε, κάποιος του είπε τι είχε συμβεί, ότι υπήρχε ένα θύμα που είχε πεθάνει παγιδευμένο στα συντρίμμια ενός κατεστραμμένου αυτοκινήτου. Κάτι μέσα στον Dick τον έκανε να βγει από το αυτοκίνητο, να πλησιάσει τους διασώστες και να ζητήσει άδεια να μπει στο κατεστραμμένο όχημα και να προσευχηθεί για τον νεκρό άντρα που βρισκόταν εκεί μέσα. Οι διασώστες δίστασαν. Δεν είχε νόημα να προσευχηθείς για κάποιον που είχε ήδη δηλωθεί νεκρός, αλλά ο Dick επέμεινε και για έναν λόγο που πιθανότατα κανείς τους δεν θα μπορούσε να εξηγήσει, τελικά του το επέτρεψαν.
Ο Ντίκ σύρθηκε μέσα από ό,τι είχε απομείνει από το πλαίσιο του αυτοκινήτου μου, πλησίασε το ακίνητο σώμα μου που ήταν καλυμμένο με το μουσαμά και άρχισε να προσεύχεται. Ακούμπησε το χέρι του πάνω μου και άρχισε να τραγουδά ύμνους εκεί ακριβώς, ανάμεσα στα σίδερα, δίπλα σε έναν άνθρωπο που η ιατρική είχε δηλώσει νεκρό. Δεν μπορώ να περιγράψω τη στιγμή της επιστροφής με την ίδια καθαρότητα με την οποία περιγράφω όσα είδα σε εκείνο το άλλο μέρος. Ξέρω ότι σε κάποιο σημείο, ενώ ο Ντίκ τραγουδούσε, κάτι με τράβηξε πίσω. Δεν ήταν ομαλό. Δεν ήταν ανώδυνο. Ήταν σαν να με ξεριζώνουν από έναν τόπο απόλυτης ειρήνης και να με πετούν ξανά μέσα σε ένα σώμα σπασμένο, συνθλιμμένο, που ένιωθε όλα τα τραύματά του ταυτόχρονα. Όσα αφηγούνται οι μάρτυρες είναι ότι οι διασώστες είδαν το σώμα μου να κινείται, ότι άκουσαν έναν ήχο να έρχεται από μέσα από το κατεστραμμένο αυτοκίνητο και ότι όταν πήγαν να ελέγξουν διαπίστωσαν πως ήμουν ζωντανός, πως είχα ξανά σφυγμό και ότι τραγουδούσα. Τραγουδούσα τον ίδιο ύμνο που ο Ντίκ είχε τραγουδήσει για μένα κατά τη διάρκεια της προσευχής του. 90 λεπτά είχαν περάσει από τη στιγμή που κάλυψαν το σώμα μου με εκείνον τον μουσαμά. 90 λεπτά. Αυτό που έκαναν στη συνέχεια οι γιατροί ήταν να προσπαθήσουν με απόλυτη επίγουσα ανάγκη να κρατήσουν στη ζωή έναν άνθρωπο που κλινικά δεν θα έπρεπε πια να είναι ζωντανός. Με έβγαλαν από τα συντρίμμια με τεράστια δυσκολία, με έβαλαν στο ασθενοφόρο και ξεκίνησαν έναν αγώνα με τον χρόνο που θα καθόριζε τους επόμενους μήνες της ζωής μου. Αυτό που κανείς δεν μου είχε πει για το να επιζήσεις από μια εμπειρία σαν και αυτή είναι ότι το πιο δύσκολο δεν θα ήταν το νοσοκομείο, δεν θα ήταν οι χειρουργικές επεμβάσεις, δεν θα ήταν ο σωματικός πόνος που ήταν έντονος και συνεχής. Το πιο δύσκολο θα ήταν να ξυπνάω κάθε μέρα γνωρίζοντας ότι είχα βρεθεί εκεί και ότι τώρα ήμουν εδώ. Το σώμα μου είχε υποστεί βλάβες που οι γιατροί χρειάστηκαν μήνες για να εκτιμήσουν πλήρως. Το στήθος μου είχε συνθλιβεί, πολλά οστά είχαν σπάσει, το αριστερό μου πόδι είχε υποστεί σοβαρή βλάβη. Και για μεγάλο διάστημα οι γιατροί δεν ήταν βέβαιοι αν θα περπατούσα ξανά. Πέρασα από 34 χειρουργικές επεμβάσεις. Έμεινα στο νοσοκομείο για περισσότερους από 3 μήνες και η διαδικασία αποκατάστασης συνεχίστηκε για πολύ καιρό μετά από αυτό. Αλλά ο πόνος του σώματος, όσο έντονος κι αν ήταν, δεν ήταν αυτό που με κατέτρωγε στις πιο σκοτεινές στιγμές. Αυτό που με κατέτρωγε ήταν η νοσταλγία. Ήμουν σε έναν τόπο απόλυτης ειρήνης και χαράς, περιτριγυρισμένος από αγάπη, στην παρουσία ανθρώπων που αγαπούσα, στο κατόφλι κάποιου πράγματος που ήταν, χωρίς καμία αμφιβολία, ο προορισμός για τον οποίο είχα δημιουργηθεί. Και τότε με τράβηξαν πίσω. Πίσω στον πόνο, πίσω στο νοσοκομείο, πίσω σε ένα σώμα που μετά βίας λειτουργούσε, πίσω σε μια ζωή που, σε σύγκριση με αυτό που είχα βιώσει, φαινόταν τόσο περιορισμένη, τόσο γκρίζα, τόσο βαριά. Ανέπτυξα κατάθλιψη. Δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι εκείνον τον τόπο. Ήθελα να επιστρέψω. Υπήρχαν στιγμές που η επιθυμία να πεθάνω δεν ήταν απόγνωση. Ήταν νοσταλγία. Ήταν η γνήσια επιθυμία να επιστρέψω σε ένα σπίτι. Για πολύ καιρό δεν είπα σε κανέναν αυτό που είχα βιώσει. Ούτε στην Εύα, ούτε στα παιδιά μου, ούτε στους συναδέλφους πάστορες. Η εμπειρία ήταν τόσο προσωπική, τόσο αδύνατο να μεταφραστεί σε λέξεις χωρίς να φαίνεται μειωμένη, που την κράτησα μέσα μου για πολύ περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Η Εύα ήξερε ότι κάτι είχε αλλάξει μέσα μου. Το έβλεπε κάθε μέρα, στον τρόπο που ξυπνούσα, στον τρόπο που κοιτούσα τον κόσμο. Αλλά περίμενε. Με μια υπομονή και μια συμπόνια που μέχρι σήμερα με συγκινούν όταν το σκέφτομαι, περίμενε μέχρι να είμαι έτοιμος να μιλήσω. Όταν τελικά μίλησα, στην αρχή ήταν δύσκολο. Οι λέξεις ήταν ανεπαρκείς. Απογοητευόμουν με τα όρια της γλώσσας, με την αδυναμία να μεταφέρω σε προτάσεις αυτό που είχε υπάρξει μια εμπειρία όλων των αισθήσεων, όλης της συνείδησης, ολόκληρης της ύπαρξης. Αλλά η Εύα άκουσε και με πίστεψε. Αυτό ήταν το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα ήρθε όταν ένας φίλος, περίπου 1,5 χρόνο μετά το ατύχημα, με ενθάρρυνε να μοιραστώ τη μαρτυρία μου δημόσια για πρώτη φορά. Να μιλήσω σε άλλους. Να πω τι είχε συμβεί. Θυμάμαι την αντίσταση που ένιωσα εκείνη τη στιγμή, το αίσθημα της έκθεσης, τον φόβο ότι δεν θα με πιστέψουν, ότι θα ακουστώ παράλογος, ότι θα μειώσω την εμπειρία προσπαθώντας να τη βάλω σε λόγια. Αλλά πήγα. Και αυτό που συνέβη όταν άρχισα να μιλάω ήταν κάτι που δεν περίμενα. Οι άνθρωποι άκουγαν.
και κάτι κινούνταν μέσα τους, όχι επειδή ήμουν ένας εξαιρετικός ομιλητής ή επειδή η ιστορία μου αφηγούνταν με καλλιτεχνική τελειότητα, αλλά επειδή υπήρχε κάτι σε αυτή την αφήγηση που άγγιζε κάτι που οι άνθρωποι κουβαλούν μέσα τους. Το ερώτημα του θανάτου, ο φόβος για το τι έρχεται μετά, η ελπίδα ότι αυτοί που αγαπήσαμε και χάσαμε είναι καλά. Άρχισα να λαμβάνω αιτήματα για βοήθεια. Άνθρωποι που περνούσαν διαδικασίες πένθους. Άνθρωποι που είχαν επιζήσει από σοβαρά ατυχήματα και πάλευαν να βρουν νόημα. Άνθρωποι που ήταν άρρωστοι και φοβισμένοι. Άνθρωποι που απλώς χρειάζονταν να ακούσουν ότι υπάρχει κάτι πέρα από αυτό. Και καταλάβαινα αυτούς τους ανθρώπους με έναν τρόπο που δεν καταλάβαινα πριν το ατύχημα. Γιατί είχα περάσει από το βάθος. Είχα περάσει από τον πιο έντονο σωματικό πόνο που μπορεί να αντέξει ένα ανθρώπινο σώμα. Είχα περάσει από την κατάθλιψη, από την αδυναμία, από τον θυμό, από την επιθυμία να τα παρατήσω και είχα βρει από την άλλη πλευρά όλων αυτών όχι μια επιστροφή στη ζωή όπως ήταν πριν, αλλά κάτι διαφορετικό. Μια ζωή που είχε μεταμορφωθεί από εκείνη την εμπειρία με έναν τρόπο που μόλις άρχιζα να καταλαβαίνω. Μερικές φορές ο Θεός παίρνει χρόνο για να αποκαλύψει το νόημα ενός πράγματος. Μερικές φορές αυτό που φαίνεται να είναι η χειρότερη στιγμή της ζωής μας είναι, στην πραγματικότητα, το σημείο καμπής που οδηγεί σε κάτι που δεν θα μπορούσαμε ποτέ να έχουμε φτάσει με άλλον τρόπο. Δεν επέλεξα εκείνο το ατύχημα. Δεν επέλεξα να πεθάνω σε εκείνη τη γέφυρα στο Τέξας εκείνον τον κρύο Ιανουάριο του 1989. Δεν επέλεξα τα 90 λεπτά που ακολούθησαν, ούτε τον βίαιο και επώδυνο τρόπο με τον οποίο επέστρεψα σε αυτόν τον κόσμο. Αλλά επιλέγω κάθε μέρα. Τι να κάνω με αυτό που μου έδωσε εκείνη η εμπειρία. Επιλέγω να θυμάμαι τη μουσική, το φως, το πρόσωπο του παππού μου που μου χαμογελούσε, την ειρήνη που υπήρχε σε εκείνον τον τόπο με έναν τρόπο που δεν έχω αρκετές λέξεις για να περιγράψω και πιθανότατα δεν θα έχω ποτέ. Επιλέγω να θυμάμαι ότι οι σχέσεις που χτίζουμε εδώ έχουν πραγματικό βάρος, ότι η αγάπη που δίνουμε και λαμβάνουμε δεν εξαφανίζεται, ότι οι άνθρωποι που αγαπάμε και έφυγαν πριν από εμάς δεν έχουν απλώς σβήσει σαν μία φλόγα που σβήνει στον άνεμο. Επιλέγω να θυμάμαι ότι υπάρχει κάτι από την άλλη πλευρά, ότι δεν είναι το τέλος, ότι είναι στην πραγματικότητα όλα εκείνα για τα οποία αυτή η ζωή είναι προετοιμασία. Και όταν οι άνθρωποι με αναζητούν στις πιο δύσκολες στιγμές της ζωής τους, όταν κάποιος βρίσκεται αντιμέτωπος με την άβυσσο της απώλειας, του φόβου, του πόνου, που φαίνεται να μην έχει διέξοδο, δεν προσφέρω θεωρίες, δεν προσφέρω περίπλοκα θεολογικά ή φιλοσοφικά επιχειρήματα. Προσφέρω αυτό που έχω, τη μνήμη 90 λεπτών που άλλαξαν απολύτως όλα όσα νόμιζα ότι ήξερα για τη ζωή, τον θάνατο και αυτό που υπάρχει ανάμεσά τους. Ήμουν εκεί. Το είδα με τα ίδια μου τα μάτια. Το ένιωσα με όλη μου την ύπαρξη. Και όσο κι αν δεν μπορώ να μεταφέρω με λόγια την πληρότητα εκείνης της εμπειρίας, μπορώ να πω με απόλυτη βεβαιότητα όλα όσα μου δίδαξε. Ο θάνατος δεν είναι το τέλος. Η αγάπη είναι πραγματική. Και εκείνοι που έφυγαν πριν από εμάς μας περιμένουν με χαμόγελα από την άλλη πλευρά.